Πρώτος ο Γιώργος. Δεύτερος ο Μανώλης. Τρίτος, φύγε από εδώ ρε, ο Τσατσούρης. Τέταρτος ο Μινάς. Πέμπτος ο Παΐσιος. Έκτος ο Νικόλας. Έβδομος, έχασα το μέρτημα. Ο Ντίνος. Και τελευταίος ο Σπήλιος. Καλά, φυσικά και εγώ λέω προγράφω τον αγώνα, εντάξει, θα παίζουμε. Έλα τώρα. 10, 9, 3, 2, 1, πάμε! Περνάει ο Νικόλας, παίρνει 2 θέσεις ο Νικόλας. Ο Σπήλιος περνάει τους 2 τελευταίους και πάει στην 6η θέση. Για να δούμε, θα περάσει και το Μινά. Περνάει και το Μινά, ο Μινάς τον αφήνει. Για να δούμε. Πάει και ο Τζατσούρη, ο Σπήλιος είναι τέταρτος. Ο Μανώλης αντέχει, ο Νικόλας για να δούμε, θα περάσει το Μανώλη, όχι. Ο Γιώργος είναι ακόμα πρώτος, τελευταίος ο Ντίνος. Ο Σπήλιος φτάνει τρίτος, περνάει και τον αδερφό του. Περνάει και το Μανώλη, για να δούμε αν θα πάρει την πρώτη θέση. Τι πάει και το Γιώργο. Ο Ντίνος προτελευταίος, ο Γιώργος κρατιέται στην πρώτη θέση. Περνάει ο Σπήλιος και πάλι πρώτος. Για να δούμε αν θα μπορέσει να σκάσει γύρω. Πρώτος ο Σπήλιος, δεύτερος ο Νικόλας, τρίτος ο Γιώργος, τέταρτος ο Τσατσούρης, πέμπτος ο Παΐσιος, έκτος ο Μανώλης, έβδομος ο Μινάς, όγδος λάθος, δεν πειράζει. Ο Σπήλιος πάει για γύρω, για να δούμε, περνάει και τον Τίνο. Ο Νικόλας έχει ανοίξει μεγάλη διαφορά, για να δούμε. Ο Τσατσούρης εκεί θα μπορέσει να περάσει τον Γιώργο. Πιέζει ο Παΐσιος για να περάσει και τους δύο και να πάρει την τρίτη θέση και να ανέβει στο βάθρο. Ο Μανώλης εγκαταλείπει τον αγώνα.